Αν κάποιο με ρωτήσει ποια είναι η αγαπημένη μου μέρα μέσα στο έτος, αυτή είναι η καθαρά Δευτέρα. Και αυτό γιατί λατρεύω αυτά τα υπέροχα φαγητά που μαγειρεύουμε από το πρωί. Βέβαια, για να μαγειρέψω από το πρωί, εγώ προετοιμάζομαι από την προηγούμενη μέρα. Δεν επεξεγέλασε η καθαρά Δευτέρα. Από την προηγούμενη μέρα ξεκινάει για εμένα η ερωτελεστία τη καθαρά Δευτέρα. Για αρχή ξεκινάω με σκούμπα diving και πιάνω χταπόδια, χτένια, γυαλιστερές και μύδια. Μόλις νυχτώσει για τα καλά, αρχίζουμε και ρίχνουμε καλαμαριέρα από το καίκι του Κυρθεμιστοκλή και πιάνουμε τα πιο μεγάλα καλαμάρια του Ιωνίου. Εκτός από καλαμάρια, πιάνουμε και τεράστια χταπόδια κάποιες φορές. Και εφόσον έχει ξημερώσει καθαρά Δευτέρα και έχουμε γεμάτα δίχτυα, πάμε να αφήσουμε την ψαριά στην τοπική ψαραγορά και το έχω πάντα έθιμο να βοηθάω τους συγχωριανούς μου στην ψαραγορά. Επειδή θέλω να τους διασκεδάσω κιόλας, τραγουδάω και το ψάρια πουλάω και δεν με νοιάζει που έχω μια άκρη στην αγορά. Χαμογελάω κόντρα στα γιάζι και από τα δάκρυ βγάζω χαρά. Έπειτα και αφού έχει περάσει η ώρα πια και τους έχω βοηθήσει αρκετά, πηγαίνω στο σπίτι μου κι εγώ να αρχίζω να φτιάχνω τη λαγάνα μου. Η δουλειά εδώ γίνεται παραδοσιακά. Ανάβω τον ξυλό φουρνό μου και αρχίζω και ψήνω από το πρωί δίχως αύριο. Δεν γίνεται να μην χαράξω πάνω στη λαγάνα τα καλά κούλουμα. Δίνω και λίγες από τις λαγάνες που έχω φτιάξει στο συγχωριανό μου το φούρναρι να πουλήσει κι αυτός λίγες ακόμα. Από την παράδοση και την ερωτελεστία δεν λείπει ποτέ να πάω να μαζέψω τα χορταράκια μου τα φρέσκα από τον αγρό. Πόσο πολύ το ευχαριστιέμαι δεν λέγεται. Με γοργούς ρυθμούς επιστρέφω στο σπίτι και βάζω στη φωτιά το νερό. Τα φαγητά ένα-ένα αρχίζουν και δεσπόζουν στο τραπέζι μου. Όλα φρέσκα αλφα ποιότητας. Δεν λείπει τίποτα από το σαρακοστιανό μου τραπέζι. Εφόσον έχω βάλει τα πάντα στο τραπέζι και τα έχω καταβροχθήσει όλα, έφτασε η αγαπημένη ώρα και συνήθεια να αμολύσω καλούμπα και να πετάξω επιτέλους στον αποπνίχτη το χαρταϊτό. Όλες τις ευχές μου να τις πάρει και να τις πάει ψηλά στον ουρανό. Συγχωριανοί, η καλύτερη του χωριού σας έρχεται καλή Σαρακοστή.